Ναι ρε, έλα, έλα. Ναι, έλα, μ' ακούς? Έλα, λοιπόν, θα τα πούμε, εντάξει? Αλλά... 500 μέτρα. Νίκο, τελειώνεις! Τώρα ό,τι έχεις να πατήσεις! Τώρα, εδώ που έχουν ψοφήσει όλοι! Τώρα, ό,τι έχεις να πατήσεις, πάτα! Δώσ' τα όλα ρε, είσαι τέλος! Βλέπεις το τερματισμό! Φάλτος, σημάδεψέ τους, φάλτος! Πάμε! Κλασμένος είναι. Το φάγαμε. Πάμε Νίκο! Πάμε! Μπες δεξιά! Μπες και εσύ δεξιά, απαγορεύεται! Πάμε, φώνασε εσύ, φώνασε του! Πάμε! Δώσε, τέλος! Έλα! Δώσε! Πάμε! Τελείωνε! Πάτα!